Καλημέρα φίλες και φίλοι, σε ένα βίντεο ακόμα μαζί για το χομπί στο 572. Σήμερα η δουλειά μας είναι να καθαρίσουμε ένα κτήμα που είχε καεί από την καταστροφική πυρκαγιά που είχε γίνει πριν 2 χρόνια. Και πιο πολύ κάνουμε αυτό το βίντεο για να δείξουμε μία αλυσίδα της Oregon. Είναι η Multicut. Είναι μία αλυσίδα φτιαγμένη ακριβώς για αυτήν εδώ πέρα τη δουλειά. Για καμένο και βρώμικο ξύλο σε αμμώδεις περιοχές, απαιτητική επαγγελματική χρήση. Κάνουμε και ένα κοντινό για να τη δείτε. Είναι αυτή εδώ. Ο κωδικός της κάτω στα δόντια είναι 95 Multicut. Μπορεί η τιμή της να είναι λίγο ακριβή, είναι στα 40 ευρώ για 64 οδηγούς, 32 δόντια, 38 εκατοστά λάμα, 325 βήμα. Αυτή η αλυσίδα προορίζεται για το Husqvarna το 51, με αυτό είναι που κάνουμε τη δουλειά. Αλλά αν σας φαίνεται πολλά τα λεφτά για την τιμή της αλυσίδας, να ξέρετε ότι σίγουρα και εγγυημένα θα σας αποζημιώσει η δουλειά που κάνει. Είναι δοκιμασμένη από εχθές. Κόψαμε πόσες φορές καμένο βρώμικο ξύλο. Εμένα μου φύγε και η αλυσίδα, η λάμα μάλλον μέσα στο χώμα, πήρα και πέτρα και συνέχιζε να κόβει. Εγγυημένα καλή δουλειά, αλλά μόνο για επαγγελματική δουλειά. Για να κόψουμε βρώμικο καμένο ξύλο μπορεί να πάρει και κάποια πέτρα για επαγγελματική χρήση. Πραγματικά θα μείνετε ευχαριστημένοι από τον τρόπο που κόβει. Βέβαια δεν θα μείνετε ευχαριστημένοι από την ταχύτητα της κοπής. Δεν κόβει τόσο γρήγορα, αλλά δεν χρειάζεται ακόνισμα. Αντέχει 3 φορές παραπάνω από μια κοινή αλυσίδα και η ζωή της μπορεί και να οχταπλασιάσει τα ακονίσματα, διότι έχει 8 φορές παραπάνω περισσότερο χρώμιο. Δεν ξέρω αν φαίνεται εδώ σε κάποιο δόντι. Αυτά τα λέγα για σήμερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εάν θέλετε και εσείς να βρείτε μια τέτοια αλυσίδα, δεν έχετε παρά να επισκεφτείτε τον επίσημο αντιπρόσωπο της Husqvarna στην Αλεξανδρούπολη, τον κύριο Δαστερίδη Λάζαρο. Ευχαριστώ πάρα πολύ και μέχρι το επόμενο βίντεο, καθαρές προσεκτικές κοπές και να είστε όλοι καλά.